Θα ήθελα να προσθέσω ότι αύριο, πέρα από ένα παιχνίδι για το Champions League, ότι είναι ενδεχομένως και ένα σημείο που μπορεί να γίνει το turning point της χρονιάς γενικά. Το περιμένουμε, είχαμε κάποια ατυχή αποτελέσματα το τελευταίο διάστημα. Νομίζω ότι αύριο ήρθε η στιγμή να επιδείξουμε αυτό που πρέπει στην Ευρώπη, να κάνουμε το επόμενο βήμα και από εκεί και πέρα να πατήσουμε πάνω σε αυτό και να ανατρέξουμε και την άσχημη εικόνα που έχει δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα και εντός Ελλάδος. Το σκέφτομαι αρκετά αυτό που είπες, δηλαδή το ότι μπορεί να είναι turning point, το έναυσμα, ας πούμε, ξανά αυτό το παιχνίδι με τη Leverkusen. Απ' τη μία λες προκρίνεσαι και πας στον επόμενο γύρο και η ομάδα έχει ψυχολογία, έχει εμπιστοσύνη, συνεχίζει στην Ευρώπη, αλλά μένεις έξω και μετά έχεις ένα στόχο που σου έχει μείνει, που είναι να πας να τελειώσει το πρωτάθλημα. Οι παίχτες δηλαδή δεν έχουν άλλα πράγματα στο μυαλό τους. Γιατί κακά τα ψέματα, για να το συζητήσουμε αυτό στην πορεία, αυτό που έχουμε δει φέτος είναι έναν Ολυμπιακό στην Ελλάδα και έναν διαφορετικό Ολυμπιακό στην Ευρώπη. Έχει γίνει αρκετή συζήτηση και κουβέντα για το αν οι παίχτες επιλέγουν παιχνίδια. Έχεις αρκετούς ξένους στην ομάδα, νέους σε ηλικία, με προοπτική, που κοιτάνε να φτιάξουν το όνομά τους. Και αυτό το κάνουν μέσα από τα ευρωπαϊκά μάτς.